αναπτύξουμε 500 εκατομμύριο λέξεις. Αυτές είναι οι λέξεις της ελληνικής. Αυτά τα δισεκατομμύρια που ακούμε είναι από ανθρώπους που έχουν μπερδέψει τα λίμματα με τις λέξεις. Λοιπόν, μπορεί ενδεχομένως να παρουσιάσουν ένα λεξικό, ξέρω εγώ, της Οξφόρδης ή της Λειψίας, που να δείξει ότι και η γερμανική ή η αγγλική έχει εκατοντάδες χιλιάδες λέξεων. Δεν υπερτερούμε εμείς τις άλλες γλώσσες στον αριθμό μόνο των λέξεων. Αλλά ξέρετε που τις υπερτερούμε? Σε δύο άλλους εκπληκτικούς τομείς που ο κάθε ένας από αυτούς βοηθάει να δημιουργούνται καινούργιοι δενδρίτες και καινούργιες συνάψεις μεταξύ των νευρώνων του εγκεφάλου, που αυτοί είναι που αυξάνουν την ευφυΐα και όχι ο αριθμός των νευρώνων. Γιατί αν πάρουμε τον αριθμό των νευρώνων, πιθανόν ένας εκλεπτισμένος πίθηκος, ένας ουραγκοτάγκος, να έχει ίδιο αριθμό νευρώνων με μένα ή με εσάς. Προσέξτε κάτι. Μας ενδιαφέρουν οι μονολεκτικοί τύποι μιας λέξεως. Στα αγγλικά η λέξη άνθρωπος, ανήρ, άνδρας, είναι man και στον πληθυντικό είναι men. Έχει δύο λεκτικούς τύπους διαφορετικούς. Όλα τα άλλα είναι εμπρόθετα και δεν μας ενδιαφέρουν. Στα αρχαία ελληνικά είναι ανήρ, ανδρός, ανδρή, άνδρα, άνερ, άνδρες, ανδρών, ανδράς ή άνδρας, άνδρες. Και αν βάλουμε και το διοικό, τότε κάει και η γούνα μας. Τι παρατηρούμε? Ότι σε μια απλή λέξη του καθημερινού λεξιλογίου, εμείς έχουμε 10 προς 2 λεκτικούς τύπους. Άρα δηλαδή το ελληνικό μυαλό, λέγοντας και μονάχα αυτή την κλίση του ονόματος, 5 φορές γίνεται πιο ευφυές από το αντίστοιχο αγγλικό. Και δεν έχουμε τίποτε με την αγγλική γλώσσα, μια διαπίστωση κάνουμε. Αν πάρετε το δυσκολότερο αγγλικό ρήμα, δεν αναφέρομαι στα βοηθητικά ρήματα, στα συνηθισμένα ρήματα. Το right, ας πούμε, που το θεωρούν στα Ινστιτούτα των ξένων γλωσσών ως δύσκολο. Αυτό έχει μόνο 5 διαφορετικούς λεκτικούς τύπους. Έχει το right, που μπορεί να είναι παρέμβατο, μπορεί να είναι προστακτική, μπορεί να είναι τα πάντα. Αν το βάλεις στην αντωνυμία, αρχίζει και σημαίνει εγώ γράφω, εσύ γράφεις κτλ. Το rights, με ένα σίγμα στο τέλος, που το ξέρουμε όλοι, το τρίτο πρόσωπο. Το wrote, που πάει να πει έγραψα. Το written, που είναι η μετοχή, το past participle. Και το writing, που είναι το gerund. Έκτος τύπος δεν υπάρχει. Όσοι ξέρουν ξένες γλώσσες, ας μας βρουν έναν έκτο τύπο. Είναι σαν τα πλατωνικά αστεριά που είναι μόνο 5, δεν υπάρχει έκτο. Αν πάρουμε το απλούστερο ρήμα, που και εσείς το είχατε κάνει στο γυμνάσιο στις πρώτες τάξεις, στον Τζαρτζάνου τη γραμματική την περίφημη, το λίο. Και μας έλεγε ο δάσκαλος, μα το λίο δεν ξέρετε. Το λίο αυτό έχω καταμετρήσει ότι έχει 337 διαφορετικούς μονολεκτικούς τύπους. Άρα δηλαδή 337 μονάδες ευφυΐας εμείς, 5 μονάδες ευφυΐας το πιο δύσκολο αγγλικό ρήμα. Για να μην βάλουμε το πινθάνομαι, να μην βάλουμε το ωρά, να μην βάλουμε το έρχομαι κτλ. Εκεί, αν είχαμε λεξικό των λεκτικών τύπων και πάρουμε το 337 με το 5, πάρουμε το 10 με το 2, να βάλουμε 20 μέσο όρο, ότι είμαστε 20 φορές πλουσιότεροι. Άρα δηλαδή, ένα αγγλικό λεξικό λεκτικών τύπων, το πολύ πολύ να έχει, ξέρω εγώ, 2 τόμους, το ελληνικό θα έχει 20 φορές παραπάνω, 40 τόμους. Έτσι καλλιεργείται ο εγκέφαλός μας. Αλλά είναι και ένα άλλο ακόμη πιο εκπληκτικό, κύριε Χαρδαβέλα, που δεν το καταλαβαίνουν πολλοί άνθρωποι. Στα αγγλικά, η φράση «το κορίτσι πίνει νερό» έχει μόνο μία σωστή δομή και όλες οι άλλες είναι λαθεμένες. Και κάθε ξεχωριστή δομή δημιουργεί καινούργιο ερεθισμό, καινούργια σύναψη νευρώνων. Στα ελληνικά μπορείς να πεις «το κορίτσι πίνει νερό», «το κορίτσι νερό πίνει». Πίνει νερό το κορίτσι, πίνει το κορίτσι νερό. Νερό πίνει το κορίτσι, νερό το κορίτσι πίνει. Μπορείς να βάζεις την κάθε μία λέξη και να αναποδογυρίσεις άλλες δύο. Αυτό για όσους από εμάς το τραπέζι και εσείς οπωσδήποτε και οι τηλεθεατές ξέρουν στοιχειώδη μαθηματικά. Αν υπάρχουν 3 λέξεις, στα ελληνικά συνδυάζονται με παραγωγικούς 3 τρόπους. 3 δηλαδή επί 2 επί 1. Αν είναι 4 οι λέξεις, στα αγγλικά ένας μόνο συνδυασμός, στα ελληνικά 4 παραγωγικό. 4 επί 3 επί 2 επί 1.